Και δεύτερος έρχεται ο φίλος μου από εκεί. Κύριε Παρχαρίδη, κύριε Παρχαρίδη. Δεν φτάτε. Ψηλώνουμε. Ψηλώνετε. Για πέρα ανέβω τώρα. Ο Γιωρίκας είναι πολλά καλός οδηγός. Και τόσο φημισμένος οδηγός επέραινα των στρατηγών οδηγών. Άρα έναν ημέρα επέραινα τον κυπήσει έναν ορμάν. Συντεπένα παν. Και από φκάτερούνε λένε τώρα θα στρατοπεδάσουμε εδώ πέρα. Και αύριο λέει θα σκούμε στο πρωί, θα τερούμε το χώρο να δακά, να φτάμε το σχέδιο πώς θα πάει το στράτευμα, να πότε θα πάει, πότε θα φεύγει κτλ. Άρα καλά, εσέν τη σκηνή, ναι, κοιμέθανε. Έλα που εκείνο το βράδο να χιόντζενε, καπάτεψαν όλων των τόπων. Σκούνταν το πρωί, τον αλέπνε, το χιόνου σαν δακά. Τι μάνας λέει η Γιωρίκα, πρέπει να δακά, πώς θα φεύγουμε. Λέει και ξέρω κύριε στρατηγέ, ντου να φτάμε. Λέει άξο Γιωρίκα, θα τσιλτεύομαι απά στο χιόν. Το τσίλτεμα είναι ζεστόν, θα γράφτομαι αδάιμες. Και μόλις έρχονταν τα ελικόπτερα και αραεύνη μας, θα δεν βάζει από πάνω αδάιμες, θα κατηβαίνουν, θα παίρνουν μας. Καλά, καλά. Δεν ξεκινώ εγώ να τσιλτεύω, στρατηγό γράφει. Εντελεύεται το τσίλτεμα. Λέει το Γιωρίκα, έλα Γιωρίκα συνέχισε. Ο Γιώρικας φτάει έτσι. Λέει κίνεται και κύριε στρατηγέ κίνεται. Λέει γιατί κίνεται αφού τσιλτεύτες. Ρε τσίλτεμα όσο θέλεις. Γράμματα και ξέρω έπαρτο και γράψω.